Αγαπητοί συνεργάτες, σας καλωσορίζουμε στο σεμινάριο της Premium HRM Μισθοδοσίας με θέμα την ενημέρωση μισθού από συλλογική σύμβαση εργασίας. Πριν την είσοδό σας στην εφαρμογή και καθώς όλοι οι χρήστες είναι εκτός, πατήστε το κουμπί Live Update SUSUE με σκοπό να ενημερωθούν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Εάν η συγκεκριμένη διαδικασία δεν ολοκληρώνεται από το σερβερ, μπορείτε να προσπαθήσετε και από τερματικό. Μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία, βάζουμε κωδικούς και μπαίνουμε στην εφαρμογή. Στο μήνυμα που θα εμφανιστεί για μαζική ενημέρωση μισθών σε όλες τις επιχειρήσεις σας, θα πατήσετε «Όχι». Μπορείτε, αν θέλετε, πριν ξεκινήσετε, από τη βοήθεια στις πληροφορίες, να ελέγξετε ότι βρίσκεστε στην τελευταία έκδοση του SUSUE 2.40.35. Βασική προϋπόθεση είναι να υπάρχει καταχωρημένη SUSUE στα εργασιακά των εργαζομένων μας. Εδώ λοιπόν να υπάρχει συλλογική σύμβαση. Αν θέλετε μπορείτε να μπείτε και μέσα στη συλλογική σύμβαση με F9 και να τσεκάρετε αν έχετε κλικάρει τα επιδόματα που θέλετε να ενημερώσουν το μισθό του εργαζόμενου. Η διαδικασία αυτή πραγματοποιείται σε κάθε εταιρεία στην οποία υπάρχουν καταχωρημένοι εργαζόμενοι με μία από τις συμβάσεις που μεταβάλλονται, στην προκειμένη είτε εθνική γενική, είτε νόμιμος κατώτατος μισθός, είτε και επισιτιστικών. Εάν έχουμε έναν εργαζόμενο, μέσα από την καρτέλα του εργαζόμενου μπορούμε από τα οικονομικά του να επιλέξουμε ενημέρωση μισθού από SUSUE, βάζοντας Απρίλιο του 26 έως Απρίλιο του 26 και πατώντας το κουμπί υπολογισμός. Θα ενημερωθεί στα δεξιά ο μισθός του, οπότε κλείνοντας το παράθυρο, πατάμε F2 η νέα εγγραφή, ξαναμπαίνουμε στην καρτέλα του και βλέπουμε ενημερωμένο το μισθό του. Η πιο συνήθις διαδικασία όμως είναι η μαζική αλλαγή των μισθών, η οποία γίνεται από το μενού εργαζόμενοι, κύριες εργασίες, ενημέρωση μισθού από SUSUE, γιατί συνήθως έχουμε παραπάνω από έναν εργαζόμενο. Βάζουμε λοιπόν μήνα τέταρτο, 2026, τέταρτο 2026. Στον κωδικό του εργαζόμενου θα πατήσουμε Ctrl και K και θα πάμε πεδία κριτηρίων. Θα κατέβουμε χαμηλά και θα πατήσουμε SUSUE και ημερομηνία ελέγχου SUSUE. Επιστρέφοντας στα κριτήρια θα δούμε ότι έχουν εμφανιστεί εδώ. Στη SUSUE με αστέρι και F9 θα επιλέξουμε για το παράδειγμα μας την εθνική γενική. Από κάτω θα βάλουμε ημερομηνία 1η Τετάρτου του 2026 και θα πατήσουμε το κουμπί εργαζόμενοι. Εδώ θα εμφανιστούν όλοι οι εργαζόμενοι οι οποίοι έχουν την συγκεκριμένη συλλογική σύμβαση ενεργή στις καρτέλες τους. Θα πατήσουμε OK και έτσι οι κωδικοί τους θα μεταφερθούν εδώ. Με το κουμπί υπολογισμός βλέπουμε ότι στα δεξιά της οθόνης μας έχουν έρθει οι εργαζόμενοι και ο νέος τους μισθός και το μήνυμα «Η διαδικασία ολοκληρώθηκε». Θα πατήσουμε OK και θα πάμε στην καρτέλα του εργαζόμενου να δούμε τι έχει αλλάξει. Στην υποκαρτέλα οικονομικά λοιπόν έχει κλείσει ο παλιός μισθός αυτόματα με 31 Τρίτου του 26, έχει ανοίξει ο νέος μισθός με 1η Τετάρτου του 26 και προς τα δεξιά στον τύπο μεταβολής εργάνη έχει πει αυτόματα το 001 μεταβολή αποδοχών λόγω αλλαγής νομοθεσίας. Τώρα, σε περίπτωση που θέλουμε να ακυρώσουμε τη συγκεκριμένη διαδικασία γιατί κάτι κάναμε λάθος, μπορούμε είτε αν έχουμε έναν μέσα από την καρτέλα του, από το κουμπί ενημερώσεις SUSUE, να πατήσουμε ακύρωση τελευταίας ενημέρωσης σε αυτό το πλαίσιο, είτε μαζικά να πάμε από το μενού εργαζόμενοι, κύριες εργασίες, ακύρωση μισθού από SUSUE, ακύρωση ενημέρωσης μισθού από SUSUE, τέταρτος του 2026 έως τέταρτο του 2026 και OK, έτσι ώστε να ακυρωθεί η συγκεκριμένη ενημέρωση και κατόπιν να ξαναενημερώσουμε τους μισθούς μας.
Πάμε τώρα να δούμε πώς θα γίνει η υποβολή δήλωσης μεταβολής στοιχείων εργασιακής σχέσης. Θα πάμε από το μενού έντυπα βεβαιώσεις, έντυπα εργάνη 2, υποβολή μέσω ίντερνετ, μεταβολή απασχόλησης. Εδώ στην ημερομηνία μεταβολής θα βάλουμε 1η Τετάρτου του 26. Στον κωδικό του εργαζόμενου μπορούμε είτε με Ctrl και K όπως δείξαμε πριν να επιλέξουμε από το κουμπί εργαζόμενοι τους εργαζόμενους που θέλουμε να εμφανίσουμε και να πατήσουμε OK, είτε απλά να πατήσουμε το κουμπί εμφάνιση εργαζομένων. Εδώ μπορούμε είτε με το κουμπί εισαγωγή από ιστορικότητα να φέρουμε ημερομηνία μεταβολής και τύπο μεταβολής αυτόματα, είτε να κάνουμε μαζική καταχώρηση 1η Τετάρτου του 26 και τύπο μεταβολής, μεταβολή αποδοχών λόγω αλλαγής νομοθεσίας και OK. Πάμε να δούμε λοιπόν στα δεξιά τους εργαζόμενους αν θέλουμε με page down για να δούμε τι ακριβώς μεταβάλλεται. Τώρα είμαστε έτοιμοι προς υποβολή. Εάν λοιπόν πατήσουμε το κουμπί αποστολή API, το οποίο υποβάλλει οριστικά στην εργάνη, θα δούμε ότι εμφανίζονται κάποια απαγορευτικά μηνύματα. Αυτά τα μηνύματα αφορούν κάποια πεδία τα οποία πρέπει να συμπληρωθούν και δεν είναι συμπληρωμένα και από κάτω το πρόγραμμα δίνει ακριβώς την οδό από την οποία μπορούν να συμπληρωθούν για να βοηθήσει τον χρήστη. Στην προκειμένη έχουμε εργαζόμενους οι οποίοι προσλήφθηκαν πριν ανοίξει το πληροφοριακό σύστημα Εργάνη 2, οπότε δεν έχουν ενημερωμένα κάποια υποχρεωτικά πεδία στις προσλήψεις τους ή στη δήλωση μεταβολής εργασιακής σχέσης τους. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς ενημερώνονται αυτά τα πεδία. Έχουμε και πάλι δύο τρόπους. Είτε μέσα από την καρτέλα του εργαζόμενου να επιλέξουμε το κουμπί έντυπα εργάνη 2, δήλωση μεταβολής στοιχείων εργασιακής σχέσης και να καταχωρήσουμε τα πεδία που λείπουν με μια ημερομηνία ισχύως προγενέστερη της αλλαγής του μισθού, φερειπίν 29 Τρίτου του 26, είτε να πάμε από την μαζική αλλαγή στοιχείων εργαζομένων, η οποία είναι στο μενού εργαζόμενοι, βοηθητικές εργασίες, μαζική αλλαγή στοιχεία εργαζομένων. Εδώ μπορείτε στον κωδικό να επιλέξετε και πάλι Ctrl και K και να φέρετε αυτούς που επιθυμείτε, είτε να το αφήσετε κενό με σκοπό να ενημερωθούν όλοι οι εργαζόμενοι σας. Στο πεδίο αλλαγής θα επιλέξουμε τα υποχρεωτικά πεδία της δήλωσης μεταβολής. Πάμε λοιπόν να δούμε. Μη προβλέψιμο ωράριο. Το επιλέγω. Στην τιμή πεδίου βάζω όχι και ημερομηνία ισχύει από βάζω 29 Τρίτου του 26. Πατάω εμφάνιση, ενημέρωση. Ναι. Επίσης θα επιλέξω ένα άλλο υποχρεωτικό πεδίο, το οποίο είναι ο χρόνος καταβολής των αποδοχών. Εδώ θυμίζουμε ότι ο χρήστης πρέπει να πληκτρολογήσει κείμενο, το οποίο θα αναφέρει πότε πληρώνει η επιχείρηση. Για παράδειγμα, κάθε τελευταία εργάσιμη. Ισχύει από 29 Τρίτου, ενημέρωση. Ένα άλλο υποχρεωτικό πεδίο που πρέπει να συμπληρωθεί είναι υποχρεωτική εκ του νόμου κατάρτιση. Στην τιμή πεδίου βάζω όχι, ενημέρωση. Και φυσικά δεν ξεχνάω ποτέ ότι θα πρέπει να ενημερώσω και σε αυτή την περίπτωση την αποδοχή ουσιωδών όρων μεταβολής με τη τιμή πεδίου δεν απαιτείται, γιατί είναι εκ του νόμου. Ωραία. Αφού ολοκληρώσουμε λοιπόν τη μαζική διαδικασία ενημέρωσης, μπορούμε να δούμε τι έχει αλλάξει από την καρτέλα του εργαζόμενου. Στα έντυπα εργάνη 2 λοιπόν, στη δήλωση μεταβολής στοιχείων, έχουν προσθεθεί τα πεδία που έχουμε βάλει και έχουν ενημερωθεί. Για παράδειγμα, η αποδοχή ουσιωδών όρων με το δεν απαιτείται.
Τώρα, θα επιστρέψουμε στη μεταβολή της απασχόλησης. Η ημερομηνία θα παραμείνει 1η Τετάρτου και θα κάνετε εισαγωγή από ιστορικότητα. Αυτό το κουμπί θα σας φέρει και πάλι την μεταβολή που γίνεται από 1η Τετάρτου, η οποία είναι μία και αφορά τη μεταβολή των αποδοχών λόγω αλλαγής νομοθεσίας. Έτσι λοιπόν είμαστε έτοιμοι για να πατήσουμε αποστολή με API. Πατάμε λοιπόν αποστολή με API, κάνουμε οριστική υποβολή της αλλαγής των μισθών από 1η Τετάρτου λόγω αλλαγής νομοθεσίας και έπειτα είμαστε στη θέση να εκτυπώσουμε τη συγκεκριμένη υποβολή που κάναμε πατώντας ένα από τα δύο κουμπιά της προβολής, είτε με Firefox είτε με Chrome. Μπαίνουμε λοιπόν στο Εργάνη 2, εκτυπώνουμε τη συγκεκριμένη υποβολή που κάναμε και είμαστε έτοιμοι. Να υπενθυμίσουμε ότι η συγκεκριμένη υποβολή έχει προθεσμία έως και 30 μέρες έπειτα από την αλλαγή που γίνεται, δηλαδή έως και 30 μέρες μετά από την 1η Τετάρτου του 2026. Το σεμινάριο έφτασε στο τέλος του. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρακολούθηση. Καλή συνέχεια!